Η Τρίπολη αλλάζει. Και ο Δήμος Τρίπολης έρχεται ακόμα πιο κοντά σε όλους τους δημότες του με τη νέα ανοιχτή γραμμή Δημότη 15181. Έχετε οποιαδήποτε ερώτηση για κάποιο πιστοποιητικό ή δικαιολογητικά? Θέλετε να ενημερωθείτε για τις δράσεις και τις εκδηλώσεις του Δήμου Τρίπολης? Έχετε εντοπίσει κάποιο πρόβλημα στο δημοτικό φωτισμό ή στην κατάσταση των δρόμων και των πεζοδρομίων της γειτονιάς σας? Θέλετε να ζητήσετε πληροφορίες ή να κλείσετε ραντεβού για την αποκομιδή ογκωδών αντικειμένων ή παλιών ηλεκτρικών συσκευών? Η ανοιχτή γραμμή Δημότη 15181 ήρθε για να μας δώσει απαντήσεις και λύσεις και να βελτιώσει την καθημερινή ζωή στην πόλη μας. Η υπηρεσία λειτουργεί τις εργάσιμες ημέρες και ώρες από το Γραφείο Δημότη. Τα αιτήματα μπορούν να υποβάλλονται και ηλεκτρονικά στο 15181@tripolis.gr. Δήμος Τρίπολης. Επικοινωνούμε καλύτερα, ζούμε καλύτερα.